Εγώ δεν είχα καμία σχέση με αυτό και είναι λογικό αυτό. Ναι, ο κ. Καρχημάκης πάντως μας έφερε ένα χαρτί εδώ που είχε την απόφαση και η εντολή υπουργού που έλεγε να ξοδευτεί αυτό το ποσό για το γραφείο σας. Εάν το, αυτά που λέτε είναι έτσι, είναι χειρότερο. Διότι τα λεφτά ξοδευτήκαν για γραφείο, δεν φτιάχτηκε. Κοιτάξτε κάτι. Θέλω να είμαι απόλυτα ειλικρινής. Ο κ. Χατζηγιάκης είναι ένας αξιοπρεπής απόλυτα και πολιτικός άνθρωπος. Ναι, το. Όταν, δεν το αφισβήτησε. Όταν δεν υπάρχει χώρος για έναν υπουργό, ο οποίος για δύο μήνες γίνανε απογραφιάκι σε γραφιάκι του Υπουργείου. Δημιουργήθηκε ο χώρος αυτός, ο οποίος όταν μετακινήθηκαν οι υπάλληλοι του Υπουργείου, μετέφεραν μαζί τους όλα τα πράγματα, τα γραφεία τους, τα κομπιούτερ τους. Επανθρώθηκε λοιπόν, εξοπλίστηκε ο χώρος αυτός των 200 τετραγωνικών, που δεν ήταν γραφείο μου, ήταν γραφείο όλων των συνεργατών, των συμβούλων και των υπηρεσιακών παραγόντων. Ο κ. Καρχημάκης μίλησε για το δικό σας γραφείο, το οποίο μας επιβεβαιώνει ότι ήταν ένα μικρό γραφείο, 25 τετραγωνικά. Ο κ. Καρχημάκης, και αυτό είναι το οποίο με ενοχλεί και θέλω να παρέμβω, πρώτον ψεύδεται, δεύτερον είναι στον χώρο το οποίο μένει ο ίδιος και δουλεύει ο ίδιος. Τώρα το πώς δουλεύει υπουργός χωρίς καμία αρμοδιότητα και χωρίς υπογραφή, αυτό είναι άλλο θέμα. Και γιατί ασχολείται με τέτοια πράγματα και τα λέει με ψεύτικο τρόπο, και αυτό είναι άλλο θέμα. Γιατί οι συνεργάτες και αυτός είναι στον ίδιο χώρο. Το γραφείο μου το έχουν επισκεφθεί πάρα πολλοί δημοσιογράφοι, πολλοί πολιτικοί, βουλευτές όλα από την Ελλάδα και ξέρουν ακριβώς ποιο είναι και από τι ποιότητα είναι φτιαγμένα αυτά. Καθίστε, ναι, αυτό που λέει τώρα ο Δημήτρης όμως είναι, επειδή υπάρχει ένα χαρτί που λέει ότι ξοδευτήκανε 150.000 ευρώ, αν εσείς μας λέτε... Φύγανε αυτά τα λεφτά, το ταμείο φύγανε. Αν εσείς μας λέτε ότι ήταν ένα φτωχό γραφείο, 25 τετραγωνικό με μελαμίνες, που στήκησε 5.000 καλά κιόλα δηλαδή. Τα οποία έχει μέσα και οι βιβλιοθήκες που έχει είναι μεραμήνες. Κοιτάξτε, αλλά δεν μιλάω για το γραφείο μου. Το ποσό το οποίο λέει προφανώς και ο Καρχημάκης αφορά όλα τα γραφεία. Καθίστε όμως κύριε Παπαδόπουλε, άμα ξοδεύεις 105.000 ευρώ, όσες μελαμίνες και να βάλεις, φτιάξεις μια πολυκατοικία. Το θέμα είναι ότι εγώ δεν ζήτησα απολύτως τίποτα, δεν παρενέφη για να σταθεί το γραφείο αυτό. Αυτό το ξεκαθαρίσαμε. Για να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Τώρα, ο κ. Καρχημάκης λέει ψέματα, δημιουργεί εντυπώσεις και αυτά το οποίο ίδιος. Μα με συγχωρείτε, δεν το αμφισβήτησε ο υπουργός. Εσείς δεν υπογράψετε δύο λεφτά, κύριε Παπαδόπουλο. Εσείς. Είναι πάρα πολύ απλό. Είστε μια κάμαρα του Υπουργείου του Υπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης. Να δείτε ακριβώς τι γραφεία υπάρχει. Έτσι δεν. Νομίζω ότι κάποιοι γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια, ξέρουμε το πώς δουλεύουμε και ποια είναι. Κύριε Παπαδόπουλο, μισό λεπτό. Λέει ψέματα γιατί δεν ξοδευτήκαν αυτά τα 150 χιλιάρικα. Συγγνώμη, δεν σ' άκουσα. Δεν ξοδευτήκαν αυτά τα 150 χιλιάρικα. Και η οικονομία, εγώ δεν γνωρίζω πώς θα ξοδέστηκαν. Ε, μα, ο κ. Καρχημάκης, γιατί λέτε τότε τρία ψέματα. Ο κ. Χατζηγιάκης. Και δεν ήταν και θέμα δικό μου να ξέρω. Κύριε Παπαδόπουλε. Μα δεν το αμφισβητεί κανείς. Τότε γιατί λέτε ότι λέει ψέματα, αφού δεν ξέρετε πόσο ξοδευτήκαν. Υπάρχει ένα γραφείο 25 αγωνικών, αυτό λέω λέει ψέματα. Αναφερθώ στη συγκεκριμένη. Όχι, απλώς ρωτάω εσείς από χτες που ακούτε αυτή τη συζήτηση και αυτές τις αποκαλύψεις, αισθάνεστε καλά. Εγώ δεν θα έβαζα ούτε το γιο μου την κόρη μου, κύριε Καπουράκη. Σαν πολιτικός λέω, αισθάνεστε καλά εσείς. Δεν την έβαλε μου, το γιο μου σου λέει. Δεν την έβαλε, ναι, δεν πάω ούτε τον κατηγορήσει. Ήτανε μέλος μιας κυβέρνησης όμως. Εσείς σαν βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας σήμερα και σαν υφυπουργός που δίπλα είσαστε στην αγροχή, μπορεί να μην είσαστε εσείς υπεύθυνος, αλλά πάση περιπτώσει στο Υπουργείο Ανάπτυξης σας. Αισθάνεστε καλά με αυτά που ακούτε. Όχι, δεν αισθάνομαι καθόλου καλά. Και πρέπει να σας πω ότι και το είπα και δημόσια αυτό, δεν παραλαμβάνω τώρα, πραγματικά εντυπωσιάστηκα όταν άκουσα συγκεκριμένα επίθετα. Αντιπωσιαστήκατε και εσείς με τα σχέδια. Και δεν είναι. Η αλήθεια όμως είναι ότι ήταν μια απολύτως νόμιμη διαδικασία. Ναι, ηθική δεν ξέρουμε αν ήταν. Εδώ πάμε στο νόμο και το ηθικό, κύριε Παπαδόπουλο. Δηλαδή σχεδόν σας εντυπωσίασε η νομιμότητα.